Τραβάς. Ναι. Ω. Ρε πούστη. Τζάπα καθάριζα μαλάκα. Λοιπόν, από ό,τι κατάλαβες, φίλε μου, Φίλιππε, δείξε τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, από ό,τι κατάλαβες, ήρθε η ώρα να φτιάξουμε καινούριο PC. Δεν έγινε να φορτίζει ο κόλλος του. Αυτά οι τζίβες εδώ. Μην ρωτάς, ρε μαλάκα, πολλά πράγματα για αυτό το PC. Έχει περάσει πολλά. Έχει περάσει πάρα πολλά. Να σου πω, θα καθαρίσουμε τίποτα, κρατήσουμε την επίστρωση εδώ το... Λοιπόν, από ό,τι καταλάβατε, επιστράτευσα έναν τύπο που βρήκα στο δρόμο για να έρθει να φτιάξει το PC. Το βρήκα στο δρόμο καθώς γυρνούσα από Αγίους Εναργύρους. Το Jack Lock του Docs. Έχω πάρει εδώ πέρα μερικά πράγματα τα οποία τα έχω κάτι εβδομάδες να με κοιτάνε. Τι είναι? Αυτό εδώ τα διακοπτάκια, τα Ναι, μεμονωμένα, τι τι τα θες? Δεν ξέρω, μάλλον αυτό έχει το θέμα. Από το θέμα Από το αυτό θέμα θα το βάλω. πήρες Ναι, αυτό. ναι. Αυτό ανοίγει ας πούμε το ρελέ. Ναι, εδώ έχει τα. Κάπου. Τα sex helpers. Πες αυτό εδώ. Α, ναι, εννοείται. Ο μαμαλάκης είναι μπροστά. Ναι. Εμένα θα δείχνεις, ρε Θα μαλάκα. πετάξει στο μπαλκόνι. Δείξε με, ρε μαλάκα. Γεια. Λοιπόν, έχουμε πάρει. Πες το, Δεν ξέρω. ρίχτω. Δεν το πήρα εγώ. MSIPX. Ναι, πρέπει να βάλουμε στον τίτλο πόσα λεφτά έδωσα. Ναι. Το κλέψα. Έχουμε πάρει τη μισή σουίτα της Be Quiet σε κουτί τροφοδοτικό, ψύκτρες της πουτάνας. Τι είναι Trident Z G-Skill στα 7.000 σου είχα πει. Trident είναι οδοντόπαστα. Αυτή είναι η 4060, τυχαία κρύβω εδώ τον αριθμό. Φοβερή κάρτα, ο Πάνος έδωσε τα λεφτά για να την πάρει. Εδώ είμαστε από Loxix. Α, θα την κάνουμε ένα tour όσο να ετοιμάζει εδώ. Ένα tour. Θα την ανοίξεις. Θα τις αποσυναρμολογήσεις. Ναι. Όπως έκανα εγώ με τα στυλό στο σχολείο. Τρακόλτα πλάστικα. Εδώ η τούνη. Αυτό το βίντεο είναι προϊόν μυθοπλασία. Οτιδήποτε και να πούμε σε αυτό το βίντεο είναι ειρωνικό. Γιατί αρχίζει να τρέμει αυτό το πράγμα, μαλάκα. Τι έχω κάνει. Ο Πάστορας, μαλάκα, διαβάζει. Μαλάκα, θα σε σκοτώσει, ρε μαλάκα. Δουλεύει το ρεύμα. Περνάει το ρεύμα. Ο επαγγελματικό πλάνο, τα μπουτια. Γαμώ τον Genesis RP. Σας παρακαλώ, θέλω να ξαναπαίξω GTRP. Έχω να παίξω χρόνια επειδή έχω φάει από παντού μπαν. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα Raid καφέ από το Βενέδι. Πού φάει μαλάκα, έτοιμος να μπει στο ring. Πάμε λίγο, ξεκίνα ξύνα. Μόνο το ξέρω. Θα βρει πάτωσε λίγο, θα τρυπήσει το κουτί. Ναι, στο μαχαίρι κάτω! Ποιος μπορεί να φάσει τη μόντα από μαχαίρι, Τι, αλήθεια. Όχι, ρε μαλάκα, τα 10 λεπτά που θα έπαιρνε από το βίντεο δεν θα πάρω. Δεν είναι μαχαίρι, είναι prop στο Fortnite. Είναι skin στο Minecraft. Τι διαβάζει ο άλλο, ρε μαλάκα, παπύρου διαβάζει. Ο αδερφός διαβάζει. τέτοιο ρε, μπράγι είναι εδώ πίσω. Ο αδερφός διαβάζει το metal. Ο αδερφός είναι τυφλός. Ο κάνει λίγο μιούινγκ. Τελειώνει η μπαταρία, λέει ρε μαλάκα, μου κάνει. Θα τελειώσει η μπαταρία. Και επιστρέψαμε, παιδιά, εδώ πέρα λοιπόν με νέα μπαταρία. Μετά από ένα δυνατό Σαββατοκύριακο γέμισα μπαταρίες και είμαι έτοιμος να επιστρέψω στο YouTube. Σ' αρέσει καράφλα. Ω, είναι 2 τέρα και 1 τέρα, ωραίο. Πόσο πήγε ο καθένας? Μισό νεφρό έκανε το PC. Το νεφρό κάνει 100.000 νομίζω. Εγώ όταν είχα πουλήσει ενός παιδιού, που ήταν 9 χρονών, τόσο έκανε. Α, ναι, αυτό είναι που. Ας πούμε ότι ειρωνικά τώρα, αλλά όχι σοβαρά, δεν μπορώ να ικανοποιήσω σεξουαλικά τη γυναίκα. Με αυτό ξέρεις τι έχω κάνει. Μπορείς να βάλεις το δάχτυλό σου στη μαλακιά της wall που παίζεις. Αυτό ακριβώς. Το βάζεις εκεί πέρα, το βάζεις στη μαλακιά της wall. Που και καλά για να παίρνεις τα coins. Ξέρεις, αυτό ακριβώς. Ήταν το καθυστερημένο τι σκέφτηκε. Μα μαλακά σου δίνει κουπόνι μετά. Κάθεται και κάνει αυτό για να παίρνει κουπόνια. Ο άστεγος μαλάκα. Ουδέποτε ξέρω εγώ αν βάλεις το PC σου στα αριστερά, που θα βλέπεις τον κόλλο το μαύρο. Ωραία. Έχει την επιλογή του συγκεκριμένου κουτί να κάνεις τέρμα όλο το internal και να τα φέρεις στο πάταλο στο τσάπ. Είναι λίγο φυγά. Okay guys, μάλλον εδώ. Γιατί? Γιατί όχι. Γεια σας, πατάτες. Όχι. Ναι. Πορτοκάλος. Orange δεν είναι black. Πορτοκάλμον, πίδαρος, κούρμελος. Τώρα βλέπω μόνο κόγια και Γιαννέλη. Καλά, μόνο μαλάκα. Είναι το καλύτερο content πλέον. Αν δεν έβλεπα Γιαννέλη, δεν θα ήξερα σοβαρά ποια είναι η καλύτερη πίτσα της Αθήνας αυτή τη στιγμή. Πού είναι η καλύτερη πίστα της Αθήνας? Δεν ξέρω, δεν βλέπω Γιαννέλη. Τζέσι. Πού εξαφανίστηκε πέθανε? Ποιος ο Κογιάς? Ναι, όχι ο Κόγιας. Αυτός. Ο Chris Semar, βάλε λίγο YouTube. Ω! Chris Semar. Δεν το έχω δει το intro. Ωραία, μάγκα. Λοιπόν, κάνω αυτό το βίντεο, αν και δεν ήθελα να κάνω αυτό το βίντο, αλλά επειδή... Μαλάκα, ποιος αρχίζει βίντεο έτσι? Κάνω αυτό το βίντεο, αν και δεν ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο. Μαλάκα, αυτό είναι. Βίασα ένα κοριτσάκι, αν και δεν το ήθελα. Πώς φαίνεται αυτό? Δεν ξέρω.
Ρε πού. Αυτό είναι. Ο χάρτης μαλάκα. Αυτό είναι. Ο χάρτης Μόρντορ. Σοβαρά. Λοιπόν, το Ιράν θα κάνει επίθεση τώρα στο Ισραήλ. Πού είναι τον Νιατανάχου. Μαλάκα, γιατί τα βάζουν ανάποδα γάμο. Μήπως επειδή είναι κινέζικο διαβάζει από τα δεξιά προς τα αριστερά. Τα αραβικά είναι αυτό. Μήπως είναι μάγκα. Αυτός θα πεθάνει πριν τελειώσει το πίσω. Μαλάκα, εδώ πέρα είναι οι πόρτες του παραδείσου. Εδώ έχει πέσει πύραυλο στην Ιράν. Έχει ρεύμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δουλεύει. Όντως. Δεν άκουσες μπιπ. Μύρισε λίγο καμένο. Άμα μυρίζει καμένο είναι σημάδι κεφαλικού, να ξέρεις. Αλήθεια. Ναι, μπες να πεθάνεις. Μπουτζάκιας, μαλακιστήρας, λάσπιας, κατιάς, τον παίζει, live, Illuminati, Rothschild. Γεια μου. Τι έχει μέσα. Ωραία, μαλάκα, έχει κάτι πάνω. Να σου πω. Μαλάκα, έχει σουσάμι πάνω. Φτιάχνεις την κάμερα με τα γυφτοχέρια σου, βρε μάλλον. Αυτό εδώ το παρακατασκεύασμα που δεν ξεκολλάει. Αυτό ο Φίλιππος το έχει κάνει. αυτό το κάνει εγώ. Αυτό είναι με χόλα. Τι του συμβαίνει. Ποιος θα τους υψηφίζει, Ξελάκη? Έχω κάνει 135.000 σάμπους. Έχεις κάνει 135.000 subway surfers. Μαλάκα, αυτό μπορείς να το βάλεις στο βιογραφικό σου. Λοιπόν, πάμε λίγο. Σουβλάκια Χαλανδρίου. Rate, αυτή είναι η πρώτη μπουκιά σίγουρα, δεν έχει φάει άλλη. Ναι, μην βλέπετε. Η πατάτα. Είναι λίγο χθεσινή. Νιγείς ρε μαλάκα, κατάπιε. Τα φρούτα είναι πολύ Τα Ωραίος ρε. Ξέχασα να μιλάει μαλάκα, τόσο καλό είναι. POV στο σουβλάκι. Κοίτα, αυτό που το βλέπω και πρώτη φορά ζωή μου, ας πούμε. Σου αφήνει και ψηλά μέσα με την Pure Loop. Αυτό ωραία, είναι λέγε. για να πλένεις τον κόλλο. Ξέπλυμα κάνω μόνο χρήματα σου. Α, το μπούστι. Αυτό δεν θα το χάσει ποτέ. Ωραία. Γιατί πρέπει να την ξαναγεμίσει κάποια στιγμή στη Τι ζωή λες σου. μωρέ. Αν τη γεμίσω με κάτωρο μετράει. Αυτό εδώ. Είναι αυτό, μαλάκα. Με αυτό αναπνέει ο Darth Vader, μαλάκα. Με αυτό ανέπνεε ο Stephen Hawking. I am your father. Τελικά ήταν η ουρίθρα εκεί. Αυτό δεν είναι καλό.